η άσκησή μας λέει το εξής. Να λύσετε την εξίσωση 2χ στην τετάρτη μείον 7χ τετράγωνο μείον 4 ίσο με το 0. Παρατηρήστε ότι λείπει το χ στην τρίτη και το χ. Και έχουμε βαθμό 4, χ στην τετάρτη, 2 φορές το τετράγωνο. Γι' αυτό η εξίσωση λέγεται και διτετράγωνη. Αυτές τις εξισώσεις τις λύνουμε με την εξής μέθοδο. Αντικαθιστούμε το χ τετράγωνο με ω. Θέτουμε όπου χ στο τετράγωνο ω. Οπότε η εξίσωσή μας γράφεται 2ω στο τετράγωνο μείον 7ω μείον 4 ίσο με το 0. Έτσι λοιπόν έχει μετατραπεί στη δευτεροβάθμια εξίσωση για την οποία έχουμε θεωρία. Θα ψάξουμε να βρούμε τη διακρίνουσα, για να διαπιστώσουμε ότι είναι θετική, θα ξέρουμε ότι έχει δύο πραγματικές και άνισες ρίζες. Αν διαπιστώσουμε ότι είναι 0, θα έχει μία λύση διπλή, πραγματική και θα είναι αυτή εδώ. Θα τη βρούμε από αυτόν τον τύπο. Εάν διαπιστώσουμε ότι η διακρίνωση είναι αρνητική, ξέρουμε ότι δεν έχει πραγματικές ρίζες. Εδώ λοιπόν, στην εξίσωση αυτή, το α είναι το 2, ο συντελεστής του ω στο τετράγωνο. Το β είναι το μείον 7, ο συντελεστής του ω. Και γ είναι το μείον 4, ο σταθερός όρος. Η διακρίνουσα που υπολογίζεται από αυτόν τον τύπο, αντικαθιστούμε τους συντελεστές μείον 7 στο τετράγωνο, μείον 4 επί α, επί μείον 4, επί γ δηλαδή. Εδώ έχουμε 49, εδώ είναι συν γίνεται, 8, 4, 8, 32, όλο αυτό κάνει 81, το οποίο είναι θετικό. Άρα είμαστε στην πρώτη περίπτωση με διακρίνουσα θετική, που σημαίνει ότι έχουμε δύο πραγματικές άνισες ρίζες. Θα τις βρούμε από εκείνο τον τύπο. χ1, συγγνώμη, ω1, 2, μείον β, συν πλην τετραγωνική ρίζα του δ δια 2α. Μείον, το μείον 7 γίνεται συν 7. Συν πλην. Η διακρίνωση είναι 81. 2 φορές το α, 4. 7 λοιπόν συν πλην 9 είναι η τετραγωνική ρίζα του 81. Με το συν 9 και 7, 16, δια 4, 4. 7 πλην 9 πλην 2, δια 4 πλην 1 δεύτερο. Αυτές είναι οι τιμές για το ω. Επιστρέφουμε στην αντικατάσταση 1 και έχουμε για το ω ίσον 4, το χ τετράγωνο είναι 4. Για ω ίσον μείον 1 δεύτερο, το χ στο τετράγωνο είναι μείον 1 δεύτερο. Από αυτήν εδώ βγαίνει ότι το χ ισούται με συν πλην τετραγωνική ρίζα του 4. Άρα το χ ισούται με συν πλην 2. Ή το 2 ή το πλην 2. Εδώ, επειδή το πρώτο μέρος είναι στο τετράγωνο, ποτέ δεν γίνεται αρνητικό για κάθε τιμή του χ. Συνεπώς αυτή εδώ είναι αδύνατη. Δεν μας δίνει λύση χ. Άρα η λύση της αρχικής μας εξίσωσης είναι χ ίσον 2 και χ ίσον πλην 2.